Εύχομαι να βρούμε την ΑΕΚ στο κύπελλο Ελλάδος, ολοψύχως. Και εκεί θα φανεί ποιος είναι η καλύτερη ομάδα και ποιος αξίζει να παίρνει τα πρωταθλήματα και τα κύπελλα. Σαλίνο θα βγάλει την σέντρα, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Κακή έξοδος από τον Ρομπέρτο, Πέτρος Μάνταλος. Και εκεί θα φανεί ποιος είναι η καλύτερη ομάδα και ποιος αξίζει να παίρνει τα πρωταθλήματα και τα κύπελλα. Ο Βάργας καθυστερεί, δείτε πόσο γρήγορα επιστρέφει και ο Φουστέρ να πιέσει. Τζιμπούρ θα μπει στην περιοχή, από πλάγια θέση σουτάρει 2-0. Αντεπίθεση υποδειγματική της ΑΕΚ. Ράφικ Τζιμπούρ στο 51, Ολυμπιακός ΑΕΚ 0-2. Και επαναλαμβάνω για δεύτερη φορά, η επιθυμία μου είναι να βρούμε την ΑΕΚ, να κλειωθούμε με την ΑΕΚ στο κύπελλο Ελλάδος. Και ζητάει από τους φίλους της ΑΕΚ να σηκώσουν. Και το πανηγυρίζουν οι φίλοι της Ένωσης, δεόντως και αυτή είναι πολύ σημαντική εικόνα. Το χειροκρότημα από Κασάμι και Καμπιάσο στους αντιπάλους τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ.